επιπλέον σας λέω το εξής, έχει αρχίσει να γίνεται. Και από ό,τι ξέρω, δεν ξέρω τις λεπτομέρειες που ανακοινώθησαν, γιατί έχουμε 2 ώρες διαφορά και δεν τις έχω δει, αλλά ξέρω τα σχέδια τα οποία θέλουν να προωθήσουν από την Ευρώπη και αυτά τα σχέδια κινούνται σε 2 γραμμές. Μία, όπως λένε, selective default, θα πούμε ότι θέλουμε περισσότερα λεφτά αλλά να ξεπληρωθούν σε 7 χρόνια παραδείγματος χάρη αντί σε 2, και άμα γίνει αυτό, τότε εφόσον οι πιστωτικοί οργανισμοί δεν μας υποβιβάσουν, δεν πούνε ότι αυτή η αλλαγή του όρου αποπληρωμής αποτελεί πιστωτικό γεγονός, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να πληρωθούν τα ασφάλιστρα, τότε θα ακολουθήσουν swaps. Αυτά ακούω ότι σκέφτονται να κάνουν οι Ευρωπαίοι. Δεν είναι, ξέρω αν θα γίνουν. Τι είναι αυτά τα swaps? Θα αλλάξουμε τα σημερινά ομόλογα με άλλα ομόλογα μεγαλύτερη διαρκεία. Και σε αντάλλαγμα θα πάρουμε λεφτά. Αλλά σας ερωτώ, πώς θα τα ξεπληρώσουμε αυτά τα λεφτά? Ήδη έχουμε ένα δημόσιο χρέος που πλησιάζει τα 155% του ΑΕΠ. Αν πάρουμε ακόμη παραπάνω λεφτά, πώς θα ξεπληρωθούν αυτά τα λεφτά? Με οικονομίες? Δεν βγαίνει αυτό. Με τη συνταγή την οποία εφαρμόζει η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή, με την περιορισμό του κράτους, με απολύσεις και μειώσεις μισθών, όλο αυτό μπορεί να οδηγήσει σε κάποια λύση, ή πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρξει μια μεγαλύτερη εξέλιξη από αυτή που βλέπουμε τις τελευταίες μέρες σε όλη τη χώρα? Μόνο του οι περιορισμοί δεν επέτυχαν και δεν θα πετύχουν, γιατί τον απλούστατο λόγο ότι όσο περιορίζετε τους μισθούς, μεγαλώνεται την ύφεση. Όσο μεγαλώνεται την ύφεση και μικραίνεται τα έσοδα, σημαίνει ότι και τα φορολογικά έσοδα μικραίνουν. Το είδαμε με το μνημόνιο πρώτο, είδαμε πώς πέρσι έπεσαμε έξω 24,5 δισεκατομμύρια στον προπολογισμό. Είδαμε ότι όλες σχεδόν οι προβλέψεις της κυβερνήσεως έχουν βγει στραβές. Όταν λέει παραδείγματος χάρη ότι θα αυξηθούν τα έσοδα, δεν αυξάνονται. Θα μειωθούν τα έξοδα, δεν μειώνονται αρκετά. Δεν μειώνονται αρκετά. Και σας λέω το εξής, δεν αρκεί, διότι πρέπει να ξεπληρωθεί κάποια στιγμή το χρέος. Χρέος τέτοιας εκτάσεως προϋποθέτει κατά τους δικούς μου υπολογισμούς ετησίαν αύξηση, όχι μείωση του ΑΕΠ, της τάξης του 7% για 10-15 χρόνια. Καμία χώρα στην Ευρώπη δεν έχει φτάσει τέτοια ποσοστά. Πρέπει δηλαδή σε κάποιο σημείο να βρούμε τρόπο να μειώσουμε το χρέος. Από κρατικοποίησης, σας είπα ήδη, με τους κινδύνους που παρουσιάζουν. Με την εκποίηση της δημόσιας περιουσίας θα μπορούσε, το βλέπετε σαν μία λύση αυτό, ή είναι απογορευτική για αυτή τη στιγμή για τη χώρα? Όχι, σας λέω, διότι η εκποίηση αν γίνει βιαστικά, και πρέπει να γίνει βιαστικά, διότι ο χρόνος τρέχει εναντίον μας, η εκποίηση αυτή θέλει σύστημα, θέλει οργάνωση. Εάν την κάνουμε τώρα, θα την κάνουμε όχι μισοτίμη, στο 1/10, το είδαμε με τις μετοχές του ΟΤΕ, 400 εκατομμύρια, 420 εκατομμύρια για 12-14% των μετοχών, όταν προ 2 ετών, όταν η Deutsche Telekom ήθελε να αγοράσει παραπάνω μετοχές και πήρε 20-25%, πλήρωσε 2,5 δις. Λοιπόν, πουλάμε τα ασημικά μας έναντι πινακίου φακής. Όμως, κύριε Μαρκεζίνη, παρακαλώ, προσέξτε. Όλοι αυτοί οι χειρισμοί που περιλαμβάνουν εκποιήσεις δημοσίας περιουσίας εμπεριέχουν τεράστια έξοδα υπομορφή αμοιβών στις τράπεζες που θα τα αναλάβουν, τεράστια ποσοστά, τεράστια κέρδη θα γίνουν από όσες τράπεζες, και έχουμε εμπειρία από ορισμένες τράπεζες πώς έχουν χειριστεί τα οικονομικά μας στο παρελθόν και πόσα λεφτά έχουν βγάλει. Και επιπλέον τεράστια έσοδα για τα δικηγορικά γραφεία, αυτά ποτέ δεν τα συζητάει κανείς, αλλά υπάρχουν και δικηγορικά γραφεία που θησαυρίζουν και μπορεί να θησαυρίζουν από αυτές τις κινήσεις. Αφήνω κατά μέρος τις μίζες. Λοιπόν, αυτό δεν αρκεί. 50 δισεκατομμύρια μας έχουν βάλει. Λοιπόν, και θα κατεβάσει το χρέος των 400 δισεκατομμύριων στα 350. Θέλετε να το κατεβάσει 330? Δεν μπορεί να γίνει ούτε γρήγορα, ούτε σωστά. Κύριε Μαρκεζίνη, όμως, η χώρα για να μπορέσει να πληρώσει μισθούς και συντάξεις πρέπει να δανειστεί. Έτσι υποστηρίζει η κυβέρνηση. Καθώς επίσης και να προχωρήσει και στην αποπληρωμή των τοκοχρεωλήσεων και τα ομόλογα τα οποία λήγουν. Υπάρχει άλλες εναλλακτικές μορφές δανεισμού για τη χώρα,
για να ξεφύγουμε από αν θέλετε, τις δαγκάνες τόσο του Δουνουτού όσο και της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αυτά τα οποία μας ζητάνε σαν αντιστάθμισμα? Σας είπα, αναφέρετε μόνο σας, τα τοκοχρεωλήσια. Αυτά πρέπει να μειωθούν. Για να μειωθούν σε κάποιο σημείο πρέπει να υποστούμε τις δυσκολίες και τους κινδύνους και θα τους υποστούμε. Αν πιστεύετε ότι υπάρχουν εναλλακτικές πηγές δανεισμού, δηλαδή μπορούμε να δανειστούμε κάπου από κάπου. Μπορείτε να δανείζεστε όχι για να ξεπληρώνετε το χρέος, να δανείζεστε για να κάνετε ανάπτυξη. Να κάνετε μια ανάπτυξη και μάλιστα να κάνετε και μορφές. Νομίζω το έχει ακουμπήσει αυτό το θέμα μια φορά ο κ. Σαμαράς, δεν το έχει εξηγήσει σε λεπτομέρεια. Είναι πολύ καλή ιδέα να πεις ότι θα δανειστώ από τους ξένους λεφτά για να γίνουν έργα εδώ πέρα. Θα δώσω σε αυτούς τους αναδόχους αυτών των έργων το δικαίωμα μονοπωλιακής εκμεταλλεύσεως αυτού του έργου για 20-30 χρόνια. Και μάλιστα θα πω στους ξένους, αυτά τα λεφτά δεν θα μου τα δώσετε εμένα, θα τα δώσετε κατευθείαν σε αυτούς, ώστε να μην τα φάνε Έλληνες κατά τον α ή β τρόπο. Να δανειστούμε δηλαδή για να κάνουμε ανάπτυξη, όχι να δανειστούμε για να κάνουμε εκποίηση περιουσίας. Λοιπόν, σε όλα αυτά τα σχέδια τα οποία αναφέρονται μέχρι στιγμής, βλέπω περικοπή δαπανών, δεν βλέπω τη λέξη ανάπτυξη. Και δεύτερον, δεν βλέπω τη λέξη θάρρος όσον αφορά την περικοπή ή την αρχή της περικοπής του χρέους. Έχει βεβαίως κινδύνους, τους ξέρουμε, αλλά πρέπει να γίνει και θα γίνει. Πιστεύετε ότι οι εκλογές θα ήταν η λύση αυτή τη στιγμή? Η λύση δεν θα ήταν υπομορφή ότι θα λύσει το οικονομικό θέμα, αλλά θα ήταν μια λύση για 2 ή 3 λόγους. Πάλι είναι κάτι το οποίο το έγραψα το περασμένα Χριστούγεννα, όλοι το αρνούνται και βεβαίως το αρνούνται, γιατί τη στιγμή σχεδόν όλοι χάνουν, ή πάντως η κυβέρνηση χάνει και ως εκ τούτου δεν τολμάει να αντιμετωπίσει εκλογική αναμέτρηση. Θα ήταν λύση υπό 2 μορφές. Η πρώτη λύση θα ήταν ότι θα άφηνε τέλος πάντων να βγει λίγο ατμός από το καζάνι αυτό που βράζει. Θα πηγαίναμε στο λαό και θα λέγαμε στο λαό, ως εδώ πήγαμε, δεν μπορούμε να πάρουμε παρακάτω, δώσε νέα εντολή ή αποφάσισε πώς θέλεις να συνεχίσουμε. Κατά πάσα πιθανότητα κανένα κόμμα δεν θα είχε πλειοψηφία. Αλλά προσέξτε, αυτά τα 2 νέα κόμματα, κατά πάσα πιθανότητα, θα είχαν τέλος πάντων ανανεμένη εντολή. Θα ήταν ίσως τότε πολύ πιο πιθανό να γίνει κάποια μορφή συνεργασία από ό,τι είναι τώρα, με βουλευτάς που είναι τσακωμένοι και στα 3 κόμματα, διότι τέτοιο πράγμα δεν είναι ότι τσακώνονται μόνο μεταξύ των τα κόμματα, είναι και τα κόμματα διαλελειμμένα. Διαφωνούν μεταξύ τους και η δεξιά και το κέντρο, το βλέπουμε κάθε μέρα με την κυβέρνηση αυτή η οποία έχει φτάσει σε μια κατάσταση πλήρους παραλύσεως, και η αριστερά. Έτσι. Και τρίτον, μια ελπίδα που έχω εγώ, ένα μεγάλο μέρος των υπουργών και βουλευτών που συνετέλεσαν στην καταστροφή, που μας φέρανε στο χείλος του αβύσσου, ίσως με αυτές τις εκλογές θα χάνανε, θα φεύγανε και θα άρχιζε σιγά σιγά η ανανέωση του πολιτικού κλίματος. Δεν είναι μια τελική λύση αυτό που λέω εγώ, αλλά δεν βλέπω από την άλλη μεριά να μπορούμε να συνεχίσουμε κατά τον τρόπο που βλέπουμε τώρα, χωρίς να πηγαίνουμε από κακό σε χειρότερο και χωρίς τον κίνδυνο να μεταλλαχθεί αυτή η κρίση σε κρίση στους δρόμους. Κύριε Μαρκεζίνη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί ο χρόνος μας πιέζει και εμάς, γιατί είμαστε εκτός χρόνου πλέον για η συζήτηση και πιστεύω να ξαναγίνει μέσα από τα επίκαιρα και στις συχνότητες του Κόντρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζω σε σύντομο χρονικό διάστημα να τα ξαναπούμε και πάλι. Εγώ σας ευχαριστώ και προσθέτω μόνο ότι μέσα σε όλη αυτή τη δύσκολη εικόνα που περιέγραψα πρέπει να βάλετε κάποια στιγμή και τους κινδύνους τους εξωτερικούς. Είναι ένα τεράστιο θέμα και πολύ ευχαρίστως θα θέλαμε να το συζητήσουμε, αλλά δυστυχώς είναι τόσο πιεστικός ο χρόνος που την επόμενη φορά. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά τις απόψεις σας πάνω στα εθνικά θέματα, έχετε καταγράψει μέσα από τα βιβλία σας και μέσα από την αρθογραφία την οποία έχουμε στα επίκαιρα και σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.